Και έτσι εδώ μπορείτε να δείτε ότι ο Κύριος λέει ότι η χάρη έχει ένα όριο. Λέει ότι η χορήγηση της χάρης έχει ένα όριο, δεν διαρκεί για πάντα. Ότι μόλις το συνειδητοποιήσετε αυτό, δεν μπορείτε να καταχραστείτε τη χάρη. Ότι τώρα θα χειριστείτε σαν θησαυρό επειδή αυτό το πράγμα μπορεί να φτάσει στο τέλος του. Και επειδή λέει εδώ ότι τελικά θα κλάψουν για αυτόν όπως κλαίει κανείς για τον πρωτότοκο γιο και θα έρθουν. Έχω δει αυτό το όραμα. Kama yule ambaye anaomboleza kuhusu mwana wake mzaliwa wa kwanza.